Εμείς και γι' αυτό και πήγε και στην Τουρκία τη Δευτέρα, ενώ σήμερα είναι η επέτειος της γενοκτονίας των Ποντίων και ενώ θα έπρεπε τουλάχιστον όταν έχουμε μια τουρκική κυβέρνηση η οποία προκαλεί, η οποία άλλον έναν ναό που πια είναι στοιχείο της πολιτιστικής κληρονομιάς τον μετατρέπει σε τζαμί, η οποία αμφισβητεί την ανεξαρτησία της Κύπρου, η οποία συνεχίζει την παράνομη κατοχή στην Κύπρο, η οποία αμφισβητεί την γενοκτονία των Ποντίων, σε αυτή την ιερή στιγμή πήγε ο κ. Μητσοτάκης να φάει χαλβά και να μας λένε τι τον κέρασε ο Ερντογάν και τι φάγανε μαζί. Αυτά δεν είναι οργανωμένη εξωτερική πολιτική σε κανένα πεδίο. Στο πεδίο της Συμφωνίας των Πρεσπών θα έπρεπε να έχει δρομολογηθεί η διαδικασία απεμπλοκής της χώρας μας από αυτήν την ούτως ή άλλως άκυρη συμφωνία. Άρα λέτε να σπάσουμε τη συμφωνία. Όχι,